Το Instastick FC είναι μια πολυουρεθανική κόλλα ειδικής σύνθεσης πολλαπλών εφαρμογών για τοποθέτηση θερμομονωτικών πλακών, δομικών στοιχείων, γυψοσανίδας αλλά και πολλών άλλων οικοδομικών εφαρμογών. Όπως πάντα, πριν ξεκινήσουμε, λαμβάνουμε τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας. Πριν από κάθε χρήση, ανακοινούμε δυνατά τη φιάλη Instastick και για περίπου 30 δευτερόλεπτα. Αναστρέφουμε τη φιάλη και βιδώνουμε στη βαλβίδα το πιστόλι εφαρμογής. Ρυθμίζουμε τη ροή στο επιθυμητό με την πίσω βαλβίδα. Ψεκάζουμε το Instastick κατά πλάτος του μονωτικού υλικού σε γραμμές πάχους περί τα 20 χιλιοστά. Τοποθετούμε το μονωτικό στον τοίχο και με απαλές κινήσεις αριστερά-δεξιά το φέρνουμε στη σωστή τελική θέση. Κατά περιόδους ανακοινούμε τη φιάλη και συνεχίζουμε τη διαδικασία. Το Instastick είναι μια ταχύτατη κόλλα πολλαπλών εφαρμογών. Μετά από μία ώρα είμαστε έτοιμοι για την εφαρμογή του επόμενου σταδίου. Ψεκάζουμε το Instastick κατά πλάτος της γυψοσανίδας σε γραμμές πάχους περί τα 20 χιλιοστά. Τοποθετούμε τη γυψοσανίδα πάνω στο μονωτικό υλικό και με απαλές κινήσεις αριστερά-δεξιά τη φέρνουμε στη σωστή τελική θέση. Στην περίπτωση διπλής γυψοσανίδας, η τοποθέτηση γίνεται σταυρωτά και σε οριζόντια θέση. Σε περίπου 45 λεπτά έχουμε έτοιμα 6 τετραγωνικά μέτρα μονωτικού υλικού και γυψοσανίδας. Μετά από μία ώρα έχουμε πλήρη κόλληση και η επιφάνειά μας είναι έτοιμη για στοκάρισμα. Με το πέρας των εργασιών καθαρίζουμε το πιστόλι και το ακροφύσιο με το καθαριστικό Great Stuff Gun Cleaner. Instastick FC, κόλλα πολλαπλών εφαρμογών.